Αν σηκώσω βάρη, θα γίνω σαν άντρας. Ως φαρμακοποιός το υπογράφω. Αυτό είναι βιολογικά αδύνατο. Πάμε όμως να δούμε γιατί. Για να φουσκώσεις χρειάζεται αναβολικό σήμα. Ελεύθερη τεστοστερόνη. Οι γυναίκες έχετε 15 με 20 φορές λιγότερη από εμάς. Στο γυναικείο αίμα, η πρωτεΐνη SHBG είναι στα ύψη, κλειδώνοντας την όποια τεστοστερόνη. Αποτέλεσμα να μην φτάνει ποτέ στους ανδρογονικούς υποδοχής των ομοιών. Χωρίς εξωγενή φαρμακολογική παρέμβαση, το σώμα σου απλά δεν έχει το βιοχημικό εξοπλισμό για να γίνει ογκώδες. Τι κάνουν λοιπόν τα βάρη στο γυναικείο σώμα? Ενεργοποιούν τις μεταφορείς GLUT4. Η λησινοευαισθησία εκτοξεύεται και οι υδατάνθρακες πάνε στους μύες αντί για να γίνονται λίπος. Και το καλύτερο, επειδή 1 κιλό μη πιάνει 20% λιγότερο χώρο από 1 κιλό λίπους, πολύ απλά δεν μεγαλώνεις. Μικραίνεις σε πόντους, σφίγγεις και χτίζεις καμπύλες. Το αερόβιο σε κάνει απλά μια μικρότερη, χαλαρή εκδοχή σου. Ενώ τα βάρη αλλάζουν τη βιοχημία σου. Το ισχυρότερο φάρμακο για το γυναικείο μεταβολισμό είναι οι αντιστάσεις. Μην φοβάσαι την παρά. Αν θες να καταλάβεις πώς δουλεύουν πραγματικά οι ορμόνες και το σώμα σου, κάνε follow. Γιατί σου ανεβάζω καθημερινά φαρμακολογικά tips που βασίζονται στην επιστήμη και όχι σε μύθους.